Είναι πάρα πολύ ωραίο να νιώθεις ότι έχεις ένα δισκάδικο στο σπίτι σου, ένα βιντεοκλαμπ στο σπίτι σου, όπου έχεις πράγματα τα οποία δεν έχεις ακούσει καθόλου και είναι σαν να πας να ψωνίζεις, χωρίς να βγεις από το σπίτι σου με την παντόφλα, κάτι το οποίο το βγάζεις και λες, τι θα ακούσουμε σήμερα, αυτό δεν το έχω ακούσει. Και είναι πολύ ωραίο αυτό το συναίσθημα και με καταλαβαίνετε περισσότερο, είμαι σίγουρος. Έχει την ομορφιά του. Είμαι ο Χρήστος Ξαντζεκιάν, συναυλιακός φωτοειδησιογράφος και συνεντευξιαστής, περνώντας από μουσικά έντυπα περιοδικά εξειδικευμένα, όπως το Pop και Rock, το Metal Hammer, το Δίφωνο, το Zoo, το Popcore, και από το 1991 μέχρι το 2016 υπήρξα εκεί πέρα ο επίσημος φωτογράφος αυτών των εντύπων, συν συνεντευξιαστής από δικιά μου πρωτοβουλία, συν συντάκτης με ανταποκρίσεις από συναυλίες, με δισκοκριτικές, με συνεντεύξεις κτλ. Για όλα αυτά ο μεγάλος μου αδερφός, ο αείμνηστος μεγάλος μου αδερφός, ο Βίρονας ο Ξαντζεκιάν. Η δισκοθήκη αυτού ήταν η πρώτη μου επαφή με τα βινίλια. Δεν ήταν μεγάλη, αλλά ήταν αφρόκρεμα. Ένα και ένα, τα πάντα. Jimi Hendrix, Cream, Santana, Bob Dylan, Joan Baez, Beatles. Ξέχασα από τους Beatles, οι οποίοι είναι η θρησκεία μου. Grand Funk, τη λατρεμένη μου rock opera, Jesus Christ Superstar, που την ξέρω απ' έξω και ανακατοτά. Οπότε τα χρωστάω όλα και πάντα θέλω να τον μνημονεύω για αυτόν τον λόγο. Η δισκοθήκη αυτού λοιπόν ήταν η πρώτη μου επαφή με τα βινίλια. Πολλά από αυτά τα έχω κρατήσει εγώ, τα κληρονόμησα σε πολύ καλή κατάσταση γιατί τα παίζαμε, τα λιώναμε. Και μάλιστα τότε τα στερεοφωνικά συγκροτήματα, να πω, οι νεότεροι μπορεί να μην το ξέρουν, είχαν άλλο βάρος στις κεφαλές και στις βελόνες, οπότε φτύρανε πάρα πολύ το δίσκο. Παρ' όλα αυτά παραμένουν κοιμήλιο για μένα αυτά τα κομμάτια. Εκεί μπήκε το σαράκι για τη συλλογή, για το βινίλιο, για το άλμπουμ, για τη μυρωδιά του, για τις φωτογραφίες. Από εκεί έγινα συναυλιακός φωτογράφος αν θες, διότι άνοιγα τα live albums, ξέρω εγώ, το For Bangladesh του George Harrison και διάφορα τέτοια κτλ. Έβλεπα τις συναυλιακές φωτογραφίες και λέω, αμάν, πολύ ωραίο μου φαίνεται αυτό. Και κάποια στιγμή αποφάσισα ότι ήθελα να γίνω κάτι τέτοιο. Άρχισα να μαζεύω δειλά-δειλά με το πρώτο μου χαρτζηλίκι, ας πούμε, και άρχισα να δημιουργώ τη δικιά μου δισκοθήκη πάνω στις βάσεις που μου είχε βάλει λοιπόν ο Βίρονας. Όμως, επειδή τότε τα πράγματα ήταν αλλιώς, μιλάμε τώρα, όντας γεννηθείς το 1996, πήρα τον πρώτο μου δίσκο το 1977, το οποίο σημαίνει στα 11 μου. Το 1977 όμως, όλα αυτά που προαναφέραμε είχαν παρέλθει κάπως και υπήρχαν τα αντίστοιχα της εποχής. Δηλαδή, τι ακούγαμε εμείς τότε, τα πιτσιρίκια, ABBA, Boney M, Joe Dassin, Ραφαέλα Καρά, δίσκο. Οπότε, εκ των πραγμάτων, μαζί με τον παιδικό μου φίλο τον Δημήτρη, συνομήλικος, πήγαμε να πάρουμε τους πρώτους μας δίσκους εδώ στον Άγιο Νικόλαο, στη πλατεία του Αγίου Νικολάου, στο μικρό συνοικιακό δισκάδικο, και μπήκα μέσα και του λέω, βάλε πράγμα. Και έβαζε πράγματα τα οποία ήταν το πλήστον beat, πολύ γκρούβα με της εποχής, μπασοτύμπανο. Ήδη εντωμεταξύ είχα κλειδώσει εγώ για κάποιο λόγο στον μπάσο από την αρχή, γι' αυτό έγινα και μπασίστας δηλαδή, και διάλεξα, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, γιατί έχω πει πολλές φορές αυτή τη διαδικασία, να θυμηθώ ποιος ακριβώς ήταν ο πρώτος μου δίσκος. LP, βινίλιο. Πολύ μεγάλη πιθανότητα να είναι δύο συλλογές, γερμανικές συλλογές, It's My Discotheque, που είχαν ποικιλία από Eruption μέχρι δεν ξέρω τι, Disco Funk, Soul και τέτοια, ή άλλοι δύο, Celia και Be Devotion και Cerrone. Ένας πολύ γνωστός στην εποχή τότε που λέγε εκατομμύρια αντίτυπα, ας πούμε, το Supernature, με το απίστευτο εξώφυλλο, δεν ξέρω πώς, δηλαδή άμα ήταν τώρα το εξώφυλλο στις μέρες μας, θα τον είχαν λογοκρίνει κάργα. Μάλλον λοιπόν εκεί μπήκα στη συλλογή, από εκεί κάπου ξεκίνησα και μπορώ να πω με σιγουριά ότι το πρώτο rock album που αγόρασα ποτέ στη ζωή μου ήταν το Whatever You Want των Status Quo, 1978 νομίζω. Αυτά είναι τα πρώτα μου rock βινίλια που αγόρασα με δικά μου λεφτά, και από εκεί και πέρα πολύ μεγάλο κομβικό σημείο μετά ήταν και η ταινία των Blues Brothers, η οποία ήρθε στην Ελλάδα το 1980, την είδα 2 φορές στα καπάκια στο σινεμά,
Την πρώτη φορά που την είδα, βγήκα έξω και την επόμενη μέρα είχα πάει στο κέντρο να πάρω το soundtrack. Θεωρώ ότι έκανε τεράστια δουλειά αυτή η ταινία όσον αφορά τον επαναπροσδιορισμό της rhythm and blues και της soul μουσικής τότε. Δώσανε ένα φιλί ζωής αυτοί οι άνθρωποι σε αυτήν όλη τη μουσική. Και δεν είναι τυχαίο ότι αυτή είναι η ταινία που έχω δει περισσότερες φορές στη ζωή μου, 17 μέχρι στιγμής. Πάντα σε οποιαδήποτε δισκοθήκη υπάρχουν και τα λεγόμενα πολύ αγαπημένα κομμάτια για λόγους ιδιαίτερους που ο καθένας ορίζει. Εγώ προσωπικά θα ξεχώριζα 3 βινίλια από όλο αυτό το σύρφετό που υπάρχει. Το ένα είναι οπωσδήποτε, και το λέω νούμερο 1, έχω μια ιδιαίτερη σχέση γενικά με τους Porcupine Tree και τον Steven Wilson. Είμαστε κάτι σαν συνοδοιπόροι, γιατί είμαστε ψιλοσυνομήλικοι κιόλας. Αυτός είναι το 67 και εγώ είμαι το 68. Από την πρώτη φορά του 1995 που ήρθαν στο Ρόδον, κόλλησα μαζί τους κανονικά και δεν φταίει βέβαια μόνο η ομοιότητά τους με τους Floyd. Και από εκεί που ήμουνα απλά πιστός βαμμένος οπαδός, έγινα πλέον έως και έχω την τιμή και τη χαρά να λέω ότι είμαι και φίλος, παύλα συνεργάτης του Steven, σε σημείο που ένας τόσο πολυσχηδής και πολύ άσχολος άνθρωπος, όποτε του γράψω mail, μου απαντάει αυθημερών και με τη διαφορά της ώρας ανάλογα που βρίσκεται, αυθημερών, που αυτό με τιμάει αφάνταστα. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν ότι επειδή ήταν η Porcupine Tree και ο Steven Wilson, το τυχερό μου αστέρι, δηλαδή αυτοί ήταν οι πρώτοι που μου ανοίξανε τη διεθνή παλέτα συνεργασιών δισκογραφικά σαν φωτογράφου. Ο πρώτος δίσκος ήταν το Signify που έχει μέσα μια δικιά μου εικόνα. Από τότε λοιπόν του υποσχέθηκα ότι επειδή είστε το τυχερό μου αστέρι, εσείς προσωπικά δεν θα έχετε ποτέ καμία χρέωση. Με αποτέλεσμα, δεν είναι μόνο γι' αυτό φυσικά, έχω 4 δισκογραφικές συνεργασίες με Porcupine Tree, μεταξύ των οποίων λοιπόν και αυτό το πολυτιμότατο βινίλιο, που δεν είναι μόνο η συναισθηματική του αξία, το ότι έχει ως εξώφυλλο δικιά μου φωτογραφία από το Ρόδον και ως οπισθόφυλλο μία από τις 2 είναι δικές μου και αναφέρει το όνομά μου φυσικά, credit, είναι και το ότι αυτό το live είναι συλλεκτικό 500 κομμάτια σε όλο τον κόσμο. Μου το στείλανε με το που κυκλοφόρησε από την Delirium Records τότε, όπου δισκογραφούσαν οι Porcupine Tree. Έχω μέσα την επιστολή του ιδιοκτήτη της Delirium Records, την ευχαριστήρια επιστολή του. Τους έχω βάλει να το εγγράψουν όλοι, αυτόγραφα πάνω δηλαδή κτλ. Οπότε αυτό από μόνο του στο Discogs έχει έναν μέσο όρο τιμής πώλησης 700 ευρώ. Για μένα κάνει 7.000 για όλους τους λόγους αυτούς που είπα. Δεν πρόκειται να το πουλήσω ποτέ. Ακόμα και αν πούλαγα όλη την υπόλοιπη δισκοδίκη μου, αυτό θα το έπαιρνα αγκαλιά μαζί μου. Ο δεύτερος δίσκος είναι, και τον έχω εδώ μόστρα, δεν είναι τυχαίο κι αυτό. Έτσι ξεκίνησε μάλιστα και η μόνιμη στήλη μου στο Metal Hammer, η οποία για τους παλιούς ξεκίνησε ως Hard and Heavy Monuments, έγινε Monuments και μετά έγινε One by One. Τα One by One με τον τρελό του χωριού, δηλαδή ένας δίσκος Monument και τα υπόλοιπα ήταν δηλώσεις των δημιουργών για δίσκο προς δίσκο, που τους έβαζα και μου λέγανε ιστορίες. Από αυτές τις συνομιλίες έχουν βγει θησαυροί απίστευτοι, μεταξύ των οποίων και αυτός λοιπόν ο συλλεκτικός δισκογραφικός μου θησαυρός, ένα άλμπουμ των Animals, το οποίο όταν πήγα στον Eric Barton του το δίνω για να μου το υπογράψει και τον πέτυχα σε πολύ καλή μέρα και με το χοντρό μαρκαδόρο που είχα, το μπλε μαρκαδόρο για να μου υπογράψει τους δίσκους, άρχισε και μου έκανε αυτά τα πολύ γνωστά συννεφάκια που μιλάς από πάνω, για τον καθένα τους ξεχωριστά. Οπότε αυτό είναι ένα μουσιακό κομμάτι για μένα, δηλαδή αυτό θα έπρεπε να μπει, δηλαδή και όταν φύγω από αυτή τη ζωή, θα ζητήσω από αυτούς που θα με διαδεχτούν, ξέρω εγώ, που θα πάρουν αυτά τα πράγματα, να περάσει σε πολύ καλά χέρια, αν όχι σε μουσείο. Για μένα είναι μουσιακό κομμάτι. Και ο τρίτος είναι ένα απόκτημα. Μ' άρεσε πάρα πολύ το Almost Famous σαν ταινία. Το έχω σε όλες τις εκδόσεις. Οπότε δηλαδή το έχω σε βινίλιο, σε DVD, σε director's cut, δεν ξέρω τι κτλ. Σε ψηφιακή μορφή, κατεβασμένο. Λοιπόν, τα πάντα όλα δηλαδή. Μόνο σε σόβρακο δεν το έχω. Λοιπόν, και έχω λοιπόν και το βινίλιο, το διπλό βινίλιο, τη συλλεκτική έκδοση που είχε βγει, όπου επειδή ένας φίλος Γαλλός, ο Κώστας ο Χαϊκάλης, ήξερε αυτή μου την τρέλα και στη δισκοθήκη του είχε την αυθεντική
κόπια πανσπάνια, διπλός δίσκος, το soundtrack του Almost Famous, όπου όχι σαν το CD, έχει και τα κομμάτια που παίξανε οι Stillwater, δηλαδή η φανταστική μπάντα που δημιούργησε ο σεναριογράφος, ας πούμε, έχει τα κομμάτια τους μέσα, μία πλευρά ολόκληρη, οπότε και αυτό είναι ένα απόκτημα ζωής. Συλλεκτικά στο Discogs και τα λοιπά, δεν το βρίσκεις κάτι τρομερό, ξέρω εγώ, 300 ευρώ, 250 ευρώ, ξέρω εγώ και τα λοιπά. Δεν είναι αυτό. Είναι ότι αποχωρίστηκε ένα συλλέκτης αυτό το πολύτιμο κομμάτι για τον φίλο του που αγαπάει. Και αυτό το κάνει για μένα μοναδικό. Όσον αφορά τα λεφτά που έχω επενδύσει, όπως όλοι μας, σε αυτό το σαράκι, σε αυτό το πάθος, σε αυτό τον έρωτα, την αρρώστια, είναι πάρα πολλά. Εν τω μεταξύ, για να δικαιολογώ τον εαυτό μου σε μένα καταρχήν και μετά στους υπόλοιπους, έχω σκεφτεί ότι δεν καπνίζω και δεν πίνω καφέ. Έχω αυτές τις ιδιαιτερότητες. Έχω μετρήσει λοιπόν ότι αν σαν κάθε νεαρό παιδί της εποχής μου ξεκίναγα το κάπνισμα στα 14 μου, ένα πακέτο τσιγάρα την ημέρα και έναν καφέ, δεν σου βάζω παραπάνω γιατί είναι πάρα πολλοί, όπως ξέρουμε, που έχουν 3 πακέτα τσιγάρα την ημέρα και 8 καφέδες. Εγώ σου λέω για ένα πακέτο τσιγάρα την ημέρα και ένα καφέ. Έχω βγάλει τη δισκοθήκη μου. Οπότε δεν το μετανιώνω ούτε στιγμή. Λοιπόν, αυτά εδώ μένουνε, επανέρχεσαι, έχεις σχέση μαζί τους, τα αγκαλιάζεις, τα ακούς, τα μυρίζεις. Το άλλο έχει φύγει. Θα μου πεις και οι απολαύσεις, βεβαίως. Και εγώ ίδιος που το λέω, μ' αρέσει πάρα πολύ και έχω μια τεράστια κάβα υνοπνευματοδών, ας πούμε. Οπότε δεν αποποιούμε, ούτε εκμηδενίζω το τσιγάρο και τον καφέ. Απλά λέω και χαίρομαι πολύ ότι αν είχα ξοδέψει όλα αυτά τα λεφτά από τα 14 μου μέχρι τα 58 μου, έχω βγάλει τη δισκοθήκη μου πάνω κάτω. Πρέπει να είναι, παλιά έλεγα μια πολυκατοικία, μπορεί να μην είναι μια πολυκατοικία. Ίσως με τα παλιά χρήματα, όταν στις καλές εποχές, τσοβόλα εδώ στα όλα κτλ., που δουλεύαμε ναι μεν 16 ώρες την ημέρα, 7 μέρες την εβδομάδα, αλλά υπήρχε αντίκτυπο, έβγαζες λεφτά, εκατομμύρια δραχμές. Λοιπόν, και τα έδινα τα περισσότερα σε μπάσα και σε βινίλια και μετά σε CD. Πράγματι, πρέπει να έχω χαλάσει, με παλιά χρήματα μπορεί να είχα και πολυκατοικία. Δεν μας νοιάζει. Το θέμα είναι ότι δεν έχω πολυκατοικία και έχω αυτά εδώ πέρα. Και έχω και το διαμέρισμά μου. Οπότε είναι μια χαρά. Κοινός φόβος και τρόμος όσον έχουμε τέτοιες δισκοθήκες και δεν έχουμε απόγονους ή δεν έχουμε απόγονους που αντιλαμβάνονται τι είναι αυτό. Εγώ ανήκω στην πρώτη κατηγορία και λες, ο μαν Παναγία μου, Χριστέ μου, δηλαδή όταν ψοφήσω τι θα γίνει εδώ. Πού θα πάνε αυτά, θα έρθει να τα πάρει, να τα δώσει, ας πούμε, τα πετάει, θα του πέφτουν κάτω και είναι υπογεγραμμένα, ας πούμε. Τα 4.500 από αυτά είναι υπογεγραμμένα, έτσι. Και θα τα πάρει κάποιος, ας πούμε, και θα χαθούν για πάντα, ας πούμε, στο υπερπέραν. Γι' αυτό έχω κάνει από τώρα διαθήκη. Και σε ανθρώπους που θα πιάσουν τόπο, που θα τα αγαπάνε όσο εγώ έχω βρει, δόξα τω Θεώ. Λοιπόν, και υπάρχουν και οι άλλοι οι οποίοι έχουν παιδιά και μου λένε, τι λες, ρε φίλε, λέει. Όχι, λέω, παιδιά, εσείς έχετε παιδιά, λέω, εντάξει, δεν κατάλαβες, μου λέει. Και που έχουμε παιδιά, τι έγινε, μου λέει. Δεν τα ασχολούνται καθόλου, λέει. Βλέπουν ένα τοίχο. Εκεί λες, είναι ο τοίχος, το ίδιο είναι. Οπότε έχουμε και αυτό το φαινόμενο πια. Η συλλογή δεν αποτελεί πια θησαυρό για τις καινούριες γενιές. Κακά τα ψέματα, έχει περάσει διαπαντός αυτή η βαθιά ταύτιση με το αντικείμενο, βινίλιο, άλμπουμ, τραγουδοπία μέσα κτλ. Όπως ήταν παλιά, που επειδή έπαιρνες έναν κάθε τόσο, γιατί δεν είχες την οικονομική ευχέρεια, γιατί δεν βγαίνανε τόσο πολλά, γιατί δεν υπήρχε διανομή τέτοια στην Ελλάδα. Οι παλιοί ξέρουμε, οι νέοι μπορεί να μην το γνωρίζουν. Για να έρθει ένας δίσκος, αν δεν ήταν εισαγωγής εδώ στην Ελλάδα, μπορεί να περνούσε και ένας χρόνος, ας πούμε, να αποφασίσει η εταιρεία αν θα το φέρει εμπορικά, τη συμφέρει ή όχι, πόσα κομμάτια θα φέρει κτλ. Υπήρχε καθυστέρηση, χρονοκαθυστέρηση. Αλλά πέρα από αυτό, όταν ερχότανε, όσο και νωρίς να ερχότανε από έξω, το θέμα ήταν, αν ήθελες να πάρεις εισαγωγής κόπια, ήταν πιο ακριβά, είχε καλύτερα εξώφυλλα, είχε μπρος-πίσω έγχρωμο, γιατί εδώ πέρα τα κάνανε τσίπικα και για να μην χαλάνε μελάνι και να είναι πιο φτηνά, βάζανε, ας πούμε, από πίσω ασπρόμαυρο
το οπισθόφυλλο, ας πούμε, το έχουμε ζήσει και αυτό. Εδώ δεν είχε καμιά φορά του ορφανού, εκτός ορφανός, δεν είχε ούτε καν το προστατευτικό σελοφάν που πλαστικοποίηση, ας πούμε, που είχε από πίσω. Το σταματάγανε στον μισό πόντο από πίσω. Παρόλα αυτά όμως έλειωνε στο δίσκο και γινότανε ένα με σένα. Δηλαδή δεν είχες άλλη επιλογή, αλλά και να έχεις άλλη επιλογή, ακόμα και να έχεις 2 δίσκους αγοράσει, θα τους έλειωνες και τους 2 για να πας στον τρίτο. Την επόμενη εβδομάδα, στην καλύτερη περιπτώσεων. Έχει φύγει αυτό διαπαντός. Ούτε εγώ, ακόμα και να το θέλω, να ξέρω ότι μου λείπει, δεν μπορώ να συνδεθώ έτσι πια εύκολα. Πολύ σπάνια συμβαίνει αυτό και αν συμβεί, να μην κάνω τίποτα άλλο, αυτό είναι το σημαντικό. Την ώρα που ακούς ένα δίσκο να μην κάνεις τίποτα άλλο, να μην ασχολείσαι με τίποτα άλλο. Όχι να είναι background soundtrack της ζωής σου ή της καθημερινότητάς σου. Και αυτό είναι ωραίο. Έχει και αυτό τη θέση του. Αλλά το άλλο. Για μένα, ας πούμε, υπήρχε το εξής, το Tarkus, τον Emerson Lake and Palmer, δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Είχα κλειστεί μέσα στο παιδικό μου δωμάτιο και ο απόλυτος τρόπος για να ακούσω μουσική ήταν απόλυτο σκοτάδι, σε σημείο που έβαζα και τη λιγμένη κουβερτούλα κάτω από την χαραμάδα της πόρτας για να μην μπαίνει φως, ώστε είτε έχω κλειστά τα μάτια είτε ανοιχτά να είναι το ίδιο, pitch black, και έτσι λοιπόν να ακούω δυνατά τη μουσική, ώστε να μην μου αποσπάει τίποτα άλλο την προσοχή. Πια κινητά και πια τίποτα. Έτσι λοιπόν, τάκ, ανοιχτά κλειστά μάτια και να ακούσεις το Tarkus, ας πούμε, πώς να μην μπεις βουτιά στα βαθιά μέσα στο δίσκο άμα τον ακούσει έτσι, και άμα του δίνεις τέτοια σημασία, τι σου δίνει πίσω. Αυτό δεν έχει αντιπαρέλθει για πάντα. Είναι τα κίτρινα φακελάκια, ας πούμε, ή οι πάροχοι μουσικής, Spotify, βλέπε και YouTube κτλ. Όπου ο καθένας έχει πρόσβαση, ναι μεν, στα πάντα όλα, με ένα πάτημα του κουμπιού, απίστευτο αυτό, να λέμε και τα θετικά. Αλλά από την άλλη πλευρά, λόγω αυτής της υπερπληροφόρησης, δεν είναι παράλογο ότι όλες οι καινούριες γενιές, ας πούμε, και όσο πάμε και χειρότερα, δεν τελειώνουν ένα κομμάτι, όχι ένα δίσκο. Άλλωστε δεν ακούν και άλμπουμ. Δηλαδή, θα ακούσουν ένα κομμάτι μισό. Μόλις πάει στο ρεφρέν, θα πάνε αλλού. Δεν υπάρχει συγκέντρωση, δεν υπάρχει ταύτιση. Εκ των πραγμάτων, είναι έτσι η ζωή μας. Και τα καταλαβαίνω τα παιδιά, δεν είναι ότι το παίζω καλώς τώρα. Έτσι είναι. Είναι το γρήγορο, το άμεσο, το χάσαμε. Κίτρινα φακελάκια, ακούμε το μισό τραγούδι, μπαίνει το ρεφρέν, φύγαμε. Ένας από τους λόγους που προσπαθώ και αντιστέκομαι σε αυτή την αρρώστια του να ακούμε επιφανειακά τα πάντα, είναι ότι ακριβώς επειδή δεν θέλω να συμβαίνει αυτό όσο δυνατόν γίνεται, έχω καταντήσει να έχω από τα 23.000 CD, βινίλια και DVD concerts που κατέχει η συλλογή μου, το 1/5, το 1/6 να μην τα έχω ακούσει, να μην τα έχω δει. Ξέρω βέβαια ότι, και είναι πολύ ωραίο αυτό το συναίσθημα και με καταλαβαίνετε οι περισσότεροι, είμαι σίγουρος, είναι πάρα πολύ ωραίο να νιώθεις ότι έχεις ένα δισκάδικο στο σπίτι σου, ένα βιντεοκλαμπ στο σπίτι σου, όπου έχεις πράγματα τα οποία δεν έχεις ακούσει καθόλου και είναι σαν να πάνε να ψωνίζεις, χωρίς να βγεις από το σπίτι σου με την παντόφλα, κάτι το οποίο το βγάζεις και λες, α, τι θα ακούσουμε σήμερα, αυτό, δεν το έχω ακούσει. Έχει και την ομορφιά του αυτό, οκ. Αλλά κατά τα άλλα, είναι λίγο κωμικοτραγικό να σκεφτεί κανείς ότι από τα 23.000 κομμάτια τα 4-5 δεν τα έχω ακούσει ή δεν τα έχω δει. Είναι και το άλλο. Καμιά φορά δεν θέλω να τα ακούσω μόνος μου, θέλω να τα μοιραστώ, ειδικά τα DVD concerts. Τα DVD concerts θέλω να κατεβάσω το πανί στο home cinema και να τα δω με ένα φίλο μου και να σκουντιόμαστε. Μαλάκα τι κάνει εκεί, πόρε, πούστη, παίζουν αυτό. Άμα δεν κάνεις αυτό, έχεις χάσει τη μισή χαρά για μένα. Οπότε, ένας λόγος λοιπόν που τα ανήκουστα ή αυτά που δεν έχω δει είναι γύρω στα 4 με 5.000 είναι και αυτός. Να αντιστέκομαι στο επιφανειακό και να προσπαθώ να το ρουφήξω όπως παλιά. Επαναλαμβάνω, δεν γίνεται όπως παλιά. Σαν τον πρώτο έρωτα, σαν τον πρώτο φιλί. Δεν γίνεται. Αλλά όσο γίνεται πιο κοντά. Αυτός είναι ο σκοπός μου και έτσι λέω να συνεχίσω μέχρι τέλους. Η δικιά μου η γενιά, δηλαδή η γενιά της δεκαετίας του 60, το θυμάται αυτό ακόμα και θυμάται και τις προηγούμενες γενιές, όπου η σχέση
της συλλογής των δίσκων δεν παρέμενε μοναχική για τον ιδιοκτήτη. Το μοιραζότανε. Το μοιραζότανε από τη στιγμή που τον αγόραζε, έπεφτε σύρμα στους καλύτερους του φίλους για να τον ακούσουν μαζί. Άντε να τον άκουγες μια φορά μόνος σου και μετά να φωνάζεις το φίλο σου για να του πεις ναι, είναι καταπληκτικός, ή ναι, περίμενα κάτι καλύτερο, ή ναι, όχι Παναγία μου, είναι φλόμπα. Υπήρχε αυτό το κοινωνικό της υπόθεσης, περισσότερο από σήμερα, σίγουρα, όπου είτε μαζευόμασταν και ακούγαμε από κοινού το άλμπουμ αυτό, με ποτό, με φαΐ, με οτιδήποτε, είτε όταν το αγοράζαμε πηγαίναμε με άγραφη κασέτα και το γράφαμε για το σπίτι μας και αντίστοιχα οφείλουμε μας τα δικά μας, τις δικές μας αγορές, είτε δανειζόμασταν το δίσκο αν ο άλλος μας είχε τυφλή εμπιστοσύνη ότι θα τον φέρουμε ατόφιο πίσω και ότι θα προσέξουμε, ότι το στερεοφωνικό μας είχε αξιοπρεπή βελόνα που θα το χαράξει βαθιά κτλ. Υπήρχε έως και ανταλλαγή, δηλαδή έπαιρνες κάτι, δεν σου βγαίνει ακριβώς αυτό που ήθελες, έπαιρνε κάτι ο φίλος σου, δεν του βγαίνει ακριβώς αυτό που ήθελε, όμως εσύ που το άκουγες άρεσε πιο πολύ. Αυτό λίγο το μετανιώνω. Ο αδερφός μου είχε την αυθεντική έκδοση του Ζωντανή στο κύτταρο, που είχε από πίσω κολλημένο στο πιστόφυλλο το μικρό 45 Δάμων και Φιδίας, ας πούμε, στην αυθεντική του έκδοση. Και ο φίλος μου ο Άγγελος, ο ντράμερ των αποχέτευσης του πρώτου μου group, είχε αγοράσει το Communique, τον Dire Straits. Εντάξει, μου άρεσε πάρα πολύ με αυτός ο δίσκος. Όσοι γνωρίζετε, έχει απίστευτο μπασοτύμπανο, δηλαδή το rhythm section είναι απίστευτο, πέρα από τον Offler που είναι αυτός που είναι και παραμένει. Μ' άρεσε πάρα πολύ το άλμπουμ. Είχαμε ακούσει ήδη, είχαμε φάει τα σκάγια όλοι πανελληνίως, από το Sultan of Swing, το πρώτο του, στο ντεμπούτο κτλ. Αλλά μ' άρεσε πάρα πολύ και το Communique εμένα. Οπότε δέχτηκα να αλλάξω το Ζωντανή στο κύτταρο με το Communique, το οποίο βρωμούσε και έδερε. Εκείνη την εποχή είχε βγει. Και ο Άγγελος βέβαια είχε ένα χαμόγελο τόσο μετά, ακόμα το έχει. Μετά τον ξαναβρήκα, τον πήρα, οπότε εντάξει, η ζημιά δεν υπάρχει πια. Υπήρχε άλλη σχέση. Έχω πάρει και συνεντεύξεις, ας πούμε, από τον Πουλικάκο, ξέρω εγώ, από διάφορους παλιούς και μου λέγανε ότι ειδικά ο Πουλικάκος είχε κάνει μεγάλη ζημιά, με την καλή έννοια, γιατί πήγαινε και ταξίδια έξω. Και έφερνε εισαγωγής δίσκους, είτε 45 είτε μεγάλης διάρκειας. Τα έφερνε από εισαγωγής λοιπόν στις βαλίτσες του, τα περνούσε από το τελωνείο και τα ακούγανε όλοι μαζί. Όλη η πιάτσα εκεί πέρα. Ο Εξαδάκτυλος, ο Σαββόπουλος, τα Μπουρμπούλια, η Σπυριδούλα, οι Σόκρατες κτλ. Γινόντουσαν βραδιές ακρόασης, ας πούμε. Πανέμορφο πράγμα αυτό. Όσο μπορώ, προσωπικά για μένα μιλάω, το κρατάω με φίλους. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Πήρα τον τάδε δίσκο να τον ακούσουμε. Μαζεύω πράγματα ή έχω πράγματα ανήκουστα, όπως είπαμε κτλ. Όπου ελάτε να φάμε, να πιούμε και να τα ακούσουμε. Και με τα καινούρια μέσα, ξέρω εγώ. Messenger, στη στιγμή. Αμάν, ξέρω εγώ, βγήκε το τάδε. Ναι, τζούρα θες, πάρτιν από το YouTube. Ωραία, έλα να τα ακούσουμε στο σπίτι. Μην είναι μοναχικό. Υπάρχει και το μοναχικό και το μοναχικό έχει και την ομορφιά του. Γιατί δεν σε αποσπάει τίποτα. Συγκεντρώνεσαι τελείως και είσαι εσύ ένα με αυτό. Αλλά και το άλλο είναι πολύ όμορφο όσοι, ναι, οι καινούργιες γενιές δεν το έχουν. Όσοι από τους παλιούς το κρατάμε, νιώθουμε πολύ τυχεροί. Και εγώ είμαι από αυτούς. Έχω τέτοιο περιβάλλον. Και ειδικά εδώ στη γειτονιά. Όσον αφορά τώρα τις δισκότσαρκες, δεν τις έχω κόψει, ούτε πρόκειται να τις κόψω όσο με παίρνουν τα πόδια μου. Βρίσκω κάθε φορά έναν κοινό παρονομαστή, γιατί δεν έχουν όλη την ίδια τρέλα, ούτε είναι όλοι εργένιδες, ας πούμε. Έχουν οικογένειες, έχουν υποχρεώσεις κτλ. Οπότε, εγώ είμαι ο κοινός παρονομαστής, βρίσκω άλλους τρελαμένους. Βέβαια, πρέπει να έχεις ένα τρελαμένο δίπλα σου για να σε νιώθει. Γιατί αλλιώς, άμα τον έχεις από πάνω σου, να πούμε μια ανάσα εδώ στο σβέρκο και πρέπει να φύγει για να πάει να κάνει κάτι άλλο, καλύτερα να μην τον έχω, να πάω μόνος μου. Οπότε, όταν έχεις κάποιον ο οποίος είναι ομοιοπαθής και τον παίρνεις μαζί σου κτλ., είναι μια από τις πιο ωραίες απολαύσεις ζωής. Είτε στο εξωτερικό, είτε στην Ελλάδα, είτε παντού κτλ. Το έχω μοιραστεί αυτό με πολλούς αγαπημένους φίλους και συνοδοιπόρους και ομοειδεάτες, ας πούμε. Οπότε, όχι, εγώ συνεχίζω και θα συνεχίσω να βρίσκω κοινούς παρονομαστές
και να πηγαίνουμε τις δισκοθήκες μας όσο γίνεται πιο συχνά, κυρίως, κακά τα ψέματα λόγω εργασίας, πουσουκού. Τώρα, όσον αφορά τη συλλογή, υπάρχει το comeback του βινιλίου 100% παγκόσμια, εδώ και αρκετά χρόνια, για τους μερακλείδες. Δηλαδή, λίγα κομμάτια, πολύ καλή έκδοση, 180 γραμμάρια, διπλό, για να απλώνεται και να μην συμπιέζεται η πληροφορία του ήχου, φωτογραφίες, ένθετα, το ένα τ' άλλο κτλ. Οπότε γίνεται ακόμα περισσότερο φετιχιστικό αντικείμενο του πόθου, να το πάρεις, να το κάνεις δικό σου. Οπότε όλοι πλέον βγάζουν και κάποια περιορισμένα κομμάτια βινιλίου. Εδώ που γυρίσαμε και στην κασέτα. Πολύ γουστάρω. Εγώ δεν τις έχω πετάξει στις κασέτες μου. Ούτε τις συλλογές που έκανα. Τις ακούς? Όχι. Αλλά δεν θέλω να τις πετάξω. Γιατί κάθε μία κασέτα μου θυμίζει κάτι και έχει γενικό τίτλο. Ξέρω εγώ, Losing You. Είχα χάσει μια κοπέλα, ξέρω εγώ, είχαμε χωρίσει, ξέρω εγώ, και τα κομμάτια παίζει ρόλο αυτό για μένα. Αυτές οι καταστροφολογικές ερωτήσεις που σε βάζουν με το στανιό, με το πιστόλι στον κρόταφο που λέω εγώ, να διαλέξεις, ας πούμε, σε περίπτωση πυρηνικού πολέμου ποιους 5 δίσκους θα έπαιρνες κτλ. Σίγουρα έχουν ενδιαφέρον, αλλά σε κάνουν και νιώθεις πολύ αμήχανα, γιατί δεν μπορείς να διαλέξεις εύκολα. Σίγουρα θα έπαιρνα μαζί μου τον δίσκο που έχω ακούσει περισσότερες φορές ζωή μου, λογικό και επόμενο, δεν είναι? Αφού είναι η σύντροφος ζωής, θα τον έπαιρνα μαζί μου, στο νησί. Manfred Mann's Earth Band, το Nightingales and Bombers. Και γι' αυτό φταίει ένας παιδικός μου φίλος εδώ πέρα, 2 πολυκατοικίες πιο πάνω, ο Φωκίνος ο Τσικούρας, άλλος ένας κομβικός μέντορας μου στα ακούσματα. Σίγουρα θα έπαιρνα το ντεμπούτο των Camel, τους οποίους λατρεύω. Ο έρωτας και ο βήχας δεν κρύβονται. Θα έπαιρνα μαζί μου το Back in Black των AC/DC, για να το κουνάμε το κεφάλι λιγάκι. Θα έπαιρνα μαζί μου, εδώ είναι τα δύσκολα τώρα, ποιο Floyd θα έπαιρνα μαζί μου? Θα έπαιρνα το Atom Heart Mother, που η πρώτη πλευρά είναι για μένα ό,τι καλύτερο έχω ακούσει στη ζωή μου, αλλά η δεύτερη πλευρά δεν μου αρέσει τόσο. Ή θα έπαιρνα το Wish You Were Here, το οποίο έχει μπει μέσα μου? Μάλλον το Wish You Were Here, για να ακούμε και τη δεύτερη πλευρά. Και θα αδικήσω τώρα το Stevie Ray Vaughan, αλλά θα πω το soundtrack των Blues Brothers, γιατί χορεύω. Και όχι μόνο. Αυτά. Όπα. And last but not least, το Abbey Road των Beatles. Ίσως ο πιο ολοκληρωμένος δίσκος στην ιστορία της 70χρονης εποπείας του rock and roll, κατά την ταπεινή μου άποψη. Το βινίλιο έχει καταλήξει να είναι φετιχιστικό απόκτημα των μερακλείδων. Λίγα κομμάτια σε κάθε κυκλοφορία που απευθύνονται στους αρρωστημένους με αυτό το μέσον. Πιστεύω ότι αυτό, εφόσον είναι καινούρια σχετικά μόδα, 12-15 χρόνια συμβαίνει αυτό, σε παγκόσμιο επίπεδο πολύ δυνατά, θα κρατήσει και θα συνεχίσουν να βγαίνουν μικρής κυκλοφορίας βινίλια για τους μερακλείδες, θα συνεχίσουν να υπάρχουν τα pick-up για εμάς τους ίδιους και σε άλλες γενιές, θέλω να πιστεύω, σαν κάτι πολύ πολύτιμο από το παρελθόν, που όποιος το σέβεται και το εκτιμάει, το θέλει στη ζωή του. Δεν θέλω να πιστεύω ότι θα εξαφανιστούν. Άλλωστε τώρα που το ζούμε, το άκρο αντίθετο συμβαίνει. Όλο και περισσότερο γεμίζουν τα παλιά δισκάδικα, και δεν ξέρουν πού να τα βάλουν κιόλας, στα πατώματα βινίλια. Άρα λοιπόν για μένα προσωπικά το βινίλιο θα παραμείνει ένα απόκτημα ζωής, ένα μέσον για ψυχοθεραπεία, το απόλυτο παρεάκι μας.